Κάποτε υπήρχε μια εταιρεία. Την έλεγαν Πετρέλαια Αιγαίου. Ανήκε στο Δημήτρη Μελισσανίδη και το Γιάννη Καρά. Οι δύο συνέτεροι έκλεισαν την εταιρεία το καλοκαίρι του 1995. Από την εκαθάριση της εταιρείας προέκυψε χρέος προς το δημόσιο που ξεπερνούσε τα 9 εκατομμύρια ευρώ. Δεν πληρώθηκε. Ο νόμος 3943 του 2011 προβλέπει ότι το ποινικό αδίκημα της μη καταβολής βεβαιωμένων χρεών προς το δημόσιο είναι διαρκές και ως εκ τούτου συνεχές αυτόφορο. Το 2011 η Πετρέλαια Αιγαίου εμφανίζεται στη λίστα με τους μεγαλοοφιλέτες του δημοσίου. Το 2013, σύμφωνα με το Υπουργείο Οικονομικών, η οφειλή της Πετρέλαια Αιγαίου ξεπερνά τα 10 εκατομμύρια ευρώ. Και ο Γενικός Γραμματέας Δημοσίων Εσόδων δίνει εντολή στις εφορίες να ζητούν την ποινική δίωξη οφειλετών με ληξιπρόθεσμα χρέη προς το δημόσιο άνω των 5.000 ευρώ για διάστημα μεγαλύτερο των 4 μηνών. Οι οφειλές που προέκυψαν από την εκαθάριση της εταιρείας του Δημήτρη Μελισσανίδη και του Γιάννη Καρά όμως ουδέποτε πληρώθηκαν στο ελληνικό δημόσιο. Τη στιγμή λοιπόν που εσύ πηγαίνεις στη φυλακή για χρέος 5.000 ευρώ, η κυβέρνηση δεν κρατιέται να δώσει τον ΟΠΑΠ στο Δημήτρη Μελισσανίδη που χρωστάει 10 εκατομμύρια. Υπάρχει κάτι που δεν καταλαβαίνεις? Αν τολμήσεις να υπογράψεις, θα σου κόψω το κεφάλι. Αυτή ήταν η απειλή που απίφθινε ο επιχειρηματίας Δημήτρης Μελισσανίδης στο διευθύνοντα σύμβουλο του ΟΠΑΠ Κώστα Λουρόπουλο, σύμφωνα με δημοσίευμα των Financial Times, αναφερόμενο στη συμφωνία με την Intralot και τα Λαχεία. Το δημοσίευμα των Financial Times προστίθεται σε σωρία ανάλογων δημοσιευμάτων, κυρίως ξένων μέσων μαζικής ενημέρωσης, που είχαν αναφερθεί στις απειλές του Δημήτρη Μελισσανίδη εναντίον του συντάκτη του περιοδικού Unfollow Λευτέρη Χαραλαμπόπουλου για ρεπορτάζ του σχετικά με το λαθρεμπόριο πετρελαίου τον περασμένο Φεβρουάριο.